5, 4, 3, 2, 1, go. 4 αριστερή και 50 κόφτα. Αργής για 4 αριστερή. Σε 4 δεξιά διαρκείας κατηφόρα. Σε 4 αριστερή Μπούκα συν. Μπούκα. Συν, φύγε. Σε 4 δεξιά συν. Φύγε και 200 από αριστερά. Άλλαζε και πάτα. Φύγε. Κάτσε αριστερά. 3 δεξιά συν και 70 από δεξιά. Φύγε. Κάτσε δεξιά. 3 αριστερή συν. Σε 6 δεξιά μουρι μέσα εδώ. Και 80 από αριστερά. Κάτσε αριστερά. Άλλαζε. 6 δεξιά περνάει συν και 100 κόφτα από δεξιά. Φύγε 100 κόφτα. Χάνεται με 3 αριστερή συν. Έχει λάσπες, χάνεται από δεξιά. Σε 2 αριστερή αλλαγή πορείας. Απ' έξω το νου σου. Απ' έξω. Κάτσε έξω. Άλλαξε. Μπράβο. Δούλεψε το. Χάνεται κέντρο. Πάτα στο γαλάρι. Και άρχισε για 3 δεξιά μείον και 20 από αριστερά. Για 2 δεξιά συν στενό και 50 από δεξιά. 4 αριστερή περνάει και 50. Φύγε και 50. Στην πόρτα 2 αριστερή συν στενό. Σε 5 αριστερή συν και 50. Φύγε. 5 δεξιά σε 5 αριστερή και 80. Το νου εδώ στις λάσπες. Πάμε. Φρένα στο χάνεται για 3 δεξιά συν στενό και 80. Φύγε. 3 αριστερή γλιστράει ανάποδη συν. Γλιστράει και 200 κόφτα από δεξιά. Φύγε. 200 κόφτα. Κάτσε δεξιά και πάτα. Και άλλαζε. 3 αριστερή σε 5 δεξιά συν. Σε 5 αριστερή και 80 από δεξιά. Κάτσε δεξιά. 5 αριστερή και 30. Χάνεται με 4 αριστερή και 20 για 2 δεξιά διαρκείας αλλαγή πορεία συν και 80. Πάτα. Φύγε και 80. Χάνεται από δεξιά. 3 αριστερή μουρι μέσα στο τσιμέντο συν. Σε 4 δεξιά συν. Σε 5 δεξιά από δεξιά στο τσιμέντο στενό. Χάνεται κέντρο και λίγο δεξιά. Σε 4 αριστερή συν κατηφόρα. Σε 4 δεξιά συν μεγάλη διαρκείας. Πάτα και φρένα για 2 δεξιά στις λάσπες μεγάλη διάρκεια στον πόσικο. Φύγε και 80. Μπράβο. Άστο να δουλεύει έτσι. Χάνεται και 5 αριστερή διαρκείας περνάει και 200 κόφτα από δεξιά. Κάτσε δεξιά. Φύγε. Πάτα. Στο τέλος φρένα για 2 αριστερή μουρι μέσα συν. Σε 6 δεξιά συν ανηφόρα. Σε χάνεται με 4 δεξιά συν. Χάνεται κέντρο κατηφορίζει για 3 αριστερή βουτάει διαρκείας. Χάνεται, γλιστράει και 4 δεξιά στα νερά. Το νου σου εδώ. Το νου σου. Μπράβο. Σε 4 αριστερή συν. Σε 4 δεξιά μεγάλης διάρκειας που χάνεται. Και πάτα 4 αριστερή συν και 80 κόφτα από δεξιά. Κάτσε δεξιά. Πάτα. 5 αριστερή συν. Σε χάνεται με 4 αριστερή μείον. Σε 4 δεξιά συν μεγάλης διάρκειας. Χάνεται με 3 αριστερή μουρι μέσα συν. Χάνεται κέντρο. 4 δεξιά συν. Χάνεται και ξαναχάνεται. Χάνεται με 4 αριστερή στα νερά. Το νου σου. Σε 4 δεξιά ανηφόρα. Χάνεται από αριστερά σανίδα. Σε χάνεται από δεξιά και 20. Και φρένα για 2 δεξιά διαρκείας μείον σε 1 αριστερή αλλαγή πορείας. Γυρνά το. Φύγε και 50. Μπράβο. Πάτα και άλλαζε. Στην πεύκα 5 αριστερή συν και 50. Πάμε. 3 δεξιά γλιστράει μουρι μέσα συν και 30. Χάνεται από δεξιά μεγάλης διάρκειας μην στο τσιμέντο σανίδα. Σε 4 αριστερή μουρι μέσα και 20 κόφτα από δεξιά. Κάτσε δεξιά. 4 αριστερή στις λάσπες Μπούκα και 100 από αριστερά.
Μπράβο, έλα, ωραίος, κάτσε αριστερά. Στην Πεύκα, 4 δεξιά μεγάλης διάρκειας. Χάνεται από δεξιά Σανίδα μετά. Σε 6 αριστερή στις Λάσπες και 30. Πάμε. Στα Πεύκα, 4 αριστερή Μουρι μέσα, συν και 50. Φύγε και 50. 4 αριστερή διαρκεία στην άσφαλτο, μείον και 20. Διαρκείας, φύγε, γκάζι. 4 αριστερή μέσα στην άσφαλτο, συν και 70. 5 αριστερή μέσα, μείνε συν. Σε 4 δεξιά μέσα μετά. Πάτα, χάνεται με 4 αριστερή μέσα στο εικονοστάσι και 5 δεξιά συν στο εικονοστάσι, συν και 100 από αριστερά. Φύγε, κάτσε αριστερά. Χάνεται 4 δεξιά μεγάλης διάρκεια συν. Σε 5 αριστερή φύγε συν. Χάνεται από δεξιά σε 6 αριστερή συν και 200. Φύγε. Αργείς και φρένα, αργείς για 4 αριστερή στο χώμα. Κόψαμε. Πάτα σε 2 δεξιά συν και 70. Πέντε δεξιά σε 6 αριστερή συν και 50 κόφτα από αριστερά. Κάτσε αριστερά και 50 κόφτα. Φύγε. 5 δεξιά μείον στο φράχτη και 150 κόφτα. Φύγε 150. Το νου σου στο τέλος, πούλατη 5 αριστερή. Σε φρένα 3 αριστερή μείον, σε 3 δεξιά συν. Σε 5 αριστερή. Σε 1 δεξιά αλλαγή πορείας. 3 αριστερή συν. Σε 4 δεξιά και 30. Πάτα και 30. 5 δεξιά συν στο τσιμέντο. Χάνεται και 20. Σε χάνεται από δεξιά και 20. Στο δέντρο 4 αριστερή στα νερά. Μπούκα. Χάνεται κέντρο και 4 δεξιά στην πόρτα. Σε 4 αριστερή στο τσιμέντο μετά. Σε 4 δεξιά μείον. Σε 4 αριστερή συν μην και 20. Χάνεται και 5 δεξιά διαρκείας και 80 κόφτα. Φύγε. 4 αριστερή μείον στα νερά, το νου σου. Σε 4 δεξιά συν. Σε 6 δεξιά συν. Σε 6 αριστερή χτυπακλάρες εδώ. Σε 6 δεξιά συν. Σε 6 δεξιά συν και 50 κόφτα. Φύγε. Πάμε στην Καρυδιά. 6 αριστερή και 80. Το νου σου φρένα στο τέλος. Φρένα για 3 αριστερή στο εικονοστάσι στην άσφαλτο και 50. Κάτσε αριστερά και φύγε. Πάτα. 3 δεξιά Μουρι μέσα και 20. Για 3 δεξιά στο τσιμέντο. Σε 4 αριστερή και 30. 6 αριστερή και 70. Κάτσε λίγο δεξιά. 4 αριστερή συν. Σε 6 δεξιά περνάει μην. Και μην αριστερά για 3 δεξιά στο τσιμέντο μην. Σε 4 αριστερή χτυπακλάρες. Σε 5 δεξιά φύγε. Σε 6 αριστερή χτυπακλάρες διαρκείας και 30 από αριστερά. Κάτσε αριστερά, πάτα. 3 δεξιά. Σε 3 αριστερή. Σε 3 δεξιά συν στο τσιμέντο. Και 6 αριστερή και 80. Πάτα, 6 αριστερή και 80. Πάτα. 2 αριστερή συν εδώ. Σε 4 δεξιά φύγε και 80 κόφτα. Φύγε 80 κόφτα. 6 δεξιά Σανίδα και 50. 3 δεξιά συν. Κάπου στο τσιμέντο το νου σου. Και 70. 6 δεξιά συν και 100 κόφτα Σανίδα. Φύγε 100 κόφτα. Πάμε. Πάτα. Πάμε. 6 αριστερή συν. Σε 6 δεξιά συν. Σε 6 αριστερή και 50. Φύγε, είναι πατημένο. Φύγε 50. Σως φρένα. Έχουμε αυλάκι για 1 αριστερή αλλαγή πορείας. Το νου σου βάλτε από μέσα. Μπράβο. 300 κόφτα φεύγεις τώρα.
Πάμε ως επάνω. Μπράβο. 6 αριστερή στο Θάμνο και 80. 6 αριστερή στο Τσιμέντο και 50. Για 2 δεξιά αλλαγή πορείας. 4 αριστερή συν. Βλέπετε την πέτρα. Σε 4 δεξιά. Σε 4 αριστερή συν. Μην. Σε 5 αριστερή συν. Για 3 δεξιά. Συν μετά. Σε 6 αριστερή στο Τσιμέντο. Πάτα. Σε 5 αριστερή και 50. Φύγε και 50. Πάτα. Σως 5 αριστερή στο δέντρο πηδάει. Σως. Σε 4 δεξιά συν. Σε 4 αριστερή διαρκείας. Σε σως 3 δεξιά στο δέντρο και 30. Πάμε. 5 αριστερή και 20. 4 αριστερή συν. Σε 5 δεξιά στο δέντρο μετά. Φύγε. Σε 4 δεξιά. Σε 4 αριστερή συν. Σε 6 δεξιά διαρκεία. Σε 6 αριστερή και κόβει σιγά σιγά. Πάμε.